Το θέμα σήμερα που θα ήθελα να συζητήσω, σε λίγο έτσι πιο ευάλωτη κατάσταση είναι ο δρόμος μας έβγαλε για άλλη μια φορά στα Γιάννενα. Αυτή τη φορά για να συμμετέχω στο Lake Run. Αυτή θα είναι και η τελευταία δοκιμασία πριν το Μαραθώνιο των Αθηνών που προετοιμάζομαι και είναι στις 9 Νοεμβρίου. Πάμε να τρέξουμε 5 χιλιομετράκια, θα γυρίσουμε να φάμε, να χαζέψουμε λίγο και να κοιμηθούμε. Τα λέμε. Είναι Δευτέρα, 22 Σεπτεμβρίου και χθες τρέξαμε το Ιωάννινα Lake Run. Το Ιωάννινα Lake Run είναι ο γύρος της λίμνης των Ιωαννίνων, που είναι 30 χιλιόμετρα, ο οποίος είναι ένας σχετικά εύκολος αγώνας, καθώς δεν έχει ιδιαίτερα υψομετρικά και τέτοια, ούτε πολλές ανηφόρες και κατηφόρες. Και είναι ένας πανέμορφος αγώνας, γίνεται σε μια τέλεια εποχή, όπου είναι μόλις έχει ξεκινήσει το φθινόπωρο. Χθες μας έκανε τέλειο καιρό, είχε φυσήξει τις 2 προηγούμενες μέρες, οπότε την Κυριακή που τρέχαμε δεν είχε ούτε υγρασία, ούτε πάρα πολύ κρύο, αλλά ούτε πάρα πολύ ζέστη. Δηλαδή, θεωρώ είχε την ιδανική θερμοκρασία για να τρέξει κανείς αυτόν τον αγώνα. Αυτός ο αγώνας μπορώ να πω ότι ήταν ένας από τους αγώνες που είχα προετοιμαστεί καλύτερα από όσους αγώνες έχω τρέξει. Από αυτούς τους λίγους τέλος πάντων αγώνες που έχω τρέξει μέχρι σήμερα. Συνειδητοποίησα για άλλη μια φορά στη ζωή μου πως κάνοντας κάτι επανειλημμένα, μαθαίνεις και γίνεσαι καλύτερος. Στο τελευταίο βίντεο που είχα ανεβάσει, είχα τρέξει στο Ζαγόρι, όπου και εκεί πέρα όποιος το έχει δει, θα θυμάται ότι την πάτησα πάρα πολύ χοντρά. Καθώς κοιτώντας τα νέα δεδομένα και το πώς έπρεπε να κάνω την τροφοδοσία και τη λήψη ηλεκτρολιτών, η δυροδοσία δηλαδή και τροφοδοσία του αγώνα, είχα κάνει τρομερά λάθη, το οποίο προφανώς και μου στοίχησε, καθώς μετά το 20 χιλιόμετρο ουσιαστικά έκανα όλο τον αγώνα με κράμπες, πόνους κτλ. Και περπάτημα. Αυτό που έκανα διαφορετικά σε αυτόν τον αγώνα είναι ότι πέρα από την προπόνηση, όπου ήμουνα πλήρως συνεπής στις προπονήσεις, προσπάθησα να τις κάνω όσο καλύτερα μπορούσα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δηλαδή, μπορεί κάποιες μέρες να μην ένιωθα καλά, κάποιες μέρες να ένιωθα λίγο καλύτερα. Είχα εντωμεταξύ 2 εβδομάδες πριν την εβδομάδα του αγώνα. Τη μία εβδομάδα αντιμετώπισα πονόδοντο, ο οποίος ήταν αρκετά major και κατέληξε σε μία απονεύρωση. Και την επόμενη εβδομάδα είχα μία μικρή ύωση, η οποία επηρέασε το στομάχι μου. Τέλος πάντων, ήταν χάλια, δεν μπορούσα να φάω για 2 μέρες, είχα πυρετούς και τέτοια. Τέλος πάντων, πέρα από το κομμάτι το προπονητικό που ήταν οι προπονήσεις του τρεξίματος και της ενδυνάμωσης, ασχολήθηκα αρκετά και με το κομμάτι της τροφοδοσίας / υδροδοσίας. Το οποίο σημαίνει ότι στις προπονήσεις που έκανα στο τρέξιμο, δοκίμαζα και τα τζελάκια που χρησιμοποίησα στον αγώνα, αλλά και τα χάπια ηλεκτρολιτών που είναι απαραίτητα όταν κάνεις και κάποιες μεγαλύτερες αποστάσεις από 15-20 χιλιόμετρα. Το αποτέλεσμα είναι ότι έτρεξα το γύρο της λίμνης σε 2 ώρες και 15 λεπτά. Είμαι σούπερ ευχαριστημένος με αυτή την απόδοση και θεωρώ ότι ήταν ένα καλό preview, για τον αγώνα του μαραθωνίου που είναι τον Νοέμβριο. Κάτι άλλο που ήθελα να αναφέρω σε αυτό το βίντεο είναι ότι συνήθως όταν φεύγω από το σπίτι μου και πάω κάποιες διακοπές, ή κάποιο ταξίδι κτλ., βρίσκω την ευκαιρία να κάνω λίγο self-reflection. Στο ταξίδι αυτό, το self-reflection που έκανα είχε να κάνει με το θυμό και την οργή και τα αρνητικά συναισθήματα που οδηγούν σε αυτές τις συμπεριφορές, τέλος πάντων. Είμαστε μια μέρα πριν τον αγώνα. Έχει πέσει έτσι λίγο η θερμοκρασία, έχει λίγο αεράκι, είναι επιτέλους φθινόπωρο. Το concept είναι ότι έχουμε πάρει τους αριθμούς, κάναμε τη βόλτα εκεί πέρα. Έχουμε και special guest αυτές τις μέρες εδώ πέρα. Έχω φέρει μαζί και τη Ρούντι, γιατί ήθελα έτσι να τη βγάλω λίγο εκτός Αθηνών, να μυρίσει καινούρια πράγματα, να κάνει τις βόλτες σε ένα διαφορετικό περιβάλλον. Plus έχουμε το added benefit του να έχουμε αυτή την καλή παρέα μαζί μας. Το θέμα σήμερα που θα ήθελα να συζητήσω, σε λίγο έτσι πιο ευάλωτη κατάσταση είναι ο θυμός. Η αλήθεια είναι ότι στη ζωή μου και για πολλά χρόνια και ίσως ακόμα μερικές φορές έρχομαι αντιμέτωπος με το θυμό. Είναι ένα συναίσθημα το οποίο είχα για πολλά χρόνια στη ζωή μου και πιο παλιά, εκτός από θυμός, ήταν και οργή. Δηλαδή ήταν όταν ο θυμός έφτανε σε ένα σημείο εδώ,
Η οργή ήταν όταν ξεπερνούσες αυτό το σημείο. Είναι αυτό που λένε έξω φρενών ή έξαλλος κτλ. Σίγουρα δεν είναι ένα ωραίο συναίσθημα να έχεις. Και μετά από αρκετά χρόνια, ας πούμε, θεραπείας κτλ, μπόρεσα και βρήκα τρόπο να τον διαχειριστώ. Ο βασικότερος λόγος, νομίζω τουλάχιστον από αυτά που έχω καταλάβει εγώ, που θυμώνουμε, είναι είτε suppressed συναισθήματα, δηλαδή πράγματα που έχουμε πουσάρει πίσω, που δεν έχουμε εκφράσει, είτε είναι expectation που έχουμε είτε για μας είτε για άλλους ανθρώπους που δεν γίνονται meet. Μπορεί να είναι και κάτι το οποίο κουβαλάς μέσα σου χρόνια, το οποίο απλά εκδηλώνεται σε στιγμές που είτε είσαι περισσότερο στρεσαρισμένος, είτε είσαι περισσότερο αγχωμένος, είτε είσαι λίγο πιο κουρασμένος κτλ. Είναι πολύ σημαντικό, πιστεύω, να αναγνωρίζουμε το θυμό και να μπορούμε να τον ελέγξουμε, γιατί είναι κάτι που μας κάνει πολλές φορές να κάνουμε πράγματα που μετανιώνουμε. Μετά από χρόνια, τέλος πάντων, θεραπείας κτλ., έχω μάθει κάπως να το διαχειρίζομαι. Προφανώς κανείς δεν είναι τέλειος, αλλά προσπαθώ να μην κρατάω πράγματα μέσα μου, να επικοινωνώ αυτά που θέλω να επικοινωνήσω. Σίγουρα δεν μου είναι εύκολο. Έχω μάθει γενικά να είμαι αρκετά μοναχικός άνθρωπος. Στο μυαλό μου το έχω ότι δεν θέλω να επιβαρύνω τον άλλον άνθρωπο με αυτά που με απασχολούν. Βέβαια, κοιτώντας από μεριάς μου, καταλαβαίνω, ας πούμε, ότι μερικοί άνθρωποι είναι εκεί πέρα και θέλουν να είναι μαζί σου. Οπότε, καλό είναι σε αυτούς τους ανθρώπους τουλάχιστον να ανοίγεσαι.